Λοιπόν, θέλω να σου πω κάτι. Είναι λίγο άσχετο τώρα με αυτά που λέει ο Θήμιος. Δεν βαριέσαι τώρα, τα σχετικά όλη την ώρα κουράζουνε. Ναι, έχει σχέση με τη Θεσσαλονίκη. Δεν ξέρω, διάβασες την ανακοίνωση της σειράς 4 κατά της Χρυσής Αυγής? Όχι. Είναι καταπληκτική. Οι τύποι φαίνεται ότι δεν είναι πρεζόνια χουλιγκάνια, ξέρουν πάρα πολύ ιστορία. Και θα σταθώ σε ένα σημείο. Εκεί που μιλάνε για την αντιμετώπιση που είχαν οι Μικρασιάτες και οι Πόντιοι από τους προγόνους της Χρυσής Αυγής, δηλαδή τους Έλληνες εθνικιστές, το πλιάτσικο που έγινε στα χρήματα που είχαν μαζευτεί από ξένους για την αποκατάσταση προσφύγων και στα εγκλήματα που κάνανε οι ακροδεξιοί παλαιοελλαδίτες εις βάρος των προσφύγων. Και είναι μια συνέχεια αυτή η καταπληκτική ανακοίνωση της σειράς 4 και μπράβο στα παιδιά. Μετά τις 3 φανταστικές ανακοινώσεις original με το θέμα του Κατίδη, με το θέμα του Στρατούλη και με το ξύλο που παίξαν οι οριτζιναλίστες με τους Χρυσαυγίδες στην Κόρινθο. Μετά την καταπληκτική ανακοίνωση της Νίκης Βόλου ότι στην προσφυγική ομάδα μας δεν δεχόμαστε φασίστες. Και μετά την επίσημη ανάρτηση στο site του ΑΟ Νέας Ιωνίας, μιλάμε για επίσημη ομάδα, δεν μιλάμε για οπαδούς που σηκώνουν ό,τι θέλουν. Νέα Ιωνία όχι στο ρατσισμό, Νέα Ιωνία αντιφασιστική πόλη. Απλά το τελευταίο που με στεναχωρεί πάρα πολύ είναι ότι η ομάδα του Γόδα, του Μουράτη, του Χαριτόπουλου, του Μπογιόπουλου και η δική σου είναι αυτή τη στιγμή εκτροφή ο Χρυσαυγητών.